Καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε μουσούντα ή αλβανίδικη πίτα. Σε αυτή τη συνταγή εγώ κάνω την εξής παραλλαγή. Θα βάλω κάτω 4 φύλλα. Τα υλικά μου είναι μισό κιλό μυρώνια, δηλαδή άγρια χόρτα. Αυτά μπορούμε να τα βρούμε στη λαϊκή. Μισό κιλό σπανάκι, 250 γραμμάρια σέσκουλο, 6 αυγά ολόκληρα, ένα ματσάκι άνηθο, ένα ποτήρι γάλα. Εάν είναι βαπορέ θα το αραιώσουμε με νερό. 500 έως 650 γραμμάρια τυρί. Εάν είναι ανάλατο θα προσθέσετε λίγο παραπάνω από το κανονικό αλάτι. Μία κούπα ελαιόλαδο, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 2 κουταλιές ραγού αλεύρι. Οι κουταλιές ραγού είναι αυτές, οι μεγάλες κουταλιές. Ίσως και λίγο παραπάνω. Σε περίπτωση τώρα που χρησιμοποιήσετε φέτα, δεν χρειάζεται καθόλου αλάτι. Αν όμως χρησιμοποιήσετε τυρί χειροποίητο, το χωριάτικο το λεγόμενο, τότε θα χρειαστούμε απαραίτητα αλάτι. Μπορούμε επίσης να φτιάξουμε αυτή τη συνταγή μόνο με σπανάκι ή μόνο με σέσκουλο, αναλόγως το τι χόρτα έχουμε, ή και μόνο με άγρια χόρτα, τα μυρώνια μας. Θα ρίξουμε μέσα στη λεκάνη μας το ελαιόλαδο, το αλάτι, το άνηθο, το γάλα, το τυρί μας και τα αυγά. Και θα ανακατέψουμε καλά. Μπορεί να χρειαστούμε λίγο νερό ίσως στη συνταγή μας. Τώρα θα προσθέσουμε τις 2 κουταλιές ραγού αλεύρι. Θα προσθέσουμε λίγο νερό. Στην ουσία βάλαμε μία φούφτα γεμάτη με νερό. Σε αυτή τη συνταγή εμείς κάναμε την εξής παραλλαγή. Στο κάτω μέρος του ταψιού μας έχουμε βάλει 4 φύλλα. Κάναμε δηλαδή αυτό που θα κάναμε αν φτιάχναμε μία πίτα. Δηλαδή, λάδι, φύλλο, λάδι, φύλλο, λάδι, φύλλο, λάδι, φύλλο και όχι λάδι. Και μετά θα βάλουμε τη γέμισή μας. Σε περίπτωση τώρα που εμείς δεν βάζαμε το φύλλο μας, θα βάζαμε αρκετό λάδι στο πάτο του ταψιού και θα βάζαμε τη γέμισή μας. Εμείς δεν το θέλουμε αυτό γιατί θα μας κολλήσει στο πάτο του ταψιού. Και το τοποθετούμε στο ταψί σε ίσα μέρη. Δηλαδή, όχι πιο πολύ από εδώ και πιο λίγο από εκεί. Πατάμε. Εφόσον πλύναμε καλά τα χέρια μας, θα πάρουμε τα τυχώματα του φύλλου και θα τα κόψουμε. Θα κόψουμε την πίτα μας σε κομμάτια, όχι μέχρι κάτω, όμως γιατί δεν θέλουμε η υγρασία να φτάσει στο πάτο του ταψιού, γι' αυτό άλλωστε βάλαμε το φύλλο μας, για να μην μας κολλήσει. Εάν εμείς κόψουμε μέχρι κάτω, το φύλλο που βάλαμε, το βάλαμε τζάμπα. Δεν θα κάνει καμία δουλειά. Μπορείτε να μην βάλετε όλο το λάδι και να βάλετε τα 3/4 λαδιού και το υπόλοιπο από πάνω. Αυτό λοιπόν θα κάνουμε και εμείς. Βάλαμε στο εσωτερικό τα 3/4 και το 1/4 θα το βάλουμε στην επιφάνεια .
Θα ρίξουμε αρκετό λάδι στα τυχώματα, όπως επίσης και ψήνουμε στους 250 βαθμούς για 1 ώρα περίπου σε φούρνο, πάνω κάτω. Η πίτα μας από πάνω είναι έτοιμη, όμως το φύλλο μας από κάτω δεν είναι έτοιμο, οπότε θα σκεπάσουμε για λίγο το ταψί, για τουλάχιστον 10 λεπτά και μετά θα ξανακοιτάξουμε το φύλλο μας. Αυτή τη στιγμή είναι έτοιμη να τη βγάλουμε από το φούρνο. Έχει γίνει και από πάνω όπως και από κάτω, βλέπετε. Θα την αφήσουμε για μισή ώρα να κρυώσει λιγάκι και να μπορέσουμε να κόψουμε ένα ωραίο και λακταριστό κομμάτι. Μια μπουκιά και έχεις ολοκληρωμένο γεύμα. Αξίζει να το φτιάξετε πραγματικά και είναι τέλειο, πιστέψτε με. Μία πίτα που όλοι μπορείτε να τη φτιάξετε, είναι πανεύκολη και αν δεν βάλετε στο πάτο το φύλλο, τότε γίνεται ακόμα πιο εύκολη. Ένα καλό ανακάτεμα και στο φούρνο. Εάν βαριέστε όμως να κάνετε φύλλο, μπορείτε να αγοράσετε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά! Γεια σας!